Ερχόμαστε στα ελληνοτουρκικά τώρα. Ένα σημαντικό για τη συγκυρία μήνυμα προς την Τουρκία στείλε πριν από λίγο ο Πρωθυπουργός. Θα το δούμε και θα το συζητήσουμε μαζί με τον στρατιωτικό μας αναλυτή, τον κύριο Βασίλη Μαρτζούκ. Συζητήσουμε με την Τουρκία με καλή διάθεση, χωρίς κανείς όμως να μπορεί ποτέ να αμφισβητήσει ότι η αποτρεπτική ισχύ της χώρας μας είναι ισχυρότατη. Αυτό είπε πριν λίγο ο κ. Μητσοτάκης και είναι η απάντηση βεβαίως στα όσα αξιώνουν ή λένε οι Τούρκοι τις τελευταίες ημέρες. Με πρώτο τον Ερντογάν, ο οποίος δείχνει να μην θέλει καθόλου να προχωρήσει και η διαδικασία των διερευνητικών αλλά και τα όσα συμβαίνουν στην Κύπρο με την πενταμερία εκεί πέρα. Ή όλο αυτό είναι μια τρέλα ακόμη του Ερντογάν ή είναι μια τακτική που έχει εφαρμόσει και στο παρελθόν η Τουρκία. Τι από τα δύο ισχύει? Είναι γεγονός ότι η Τουρκία βλέπει ότι θεωρεί ότι μπορεί να επεκταθεί σε βάρος Ελλάδος και Κύπρου. Αυτός ο στρατηγικός στόχος. Γι' αυτό δεν πρέπει να αμφιβάλλουμε και επιπλέον να τις δορυφοροποιήσει. Από αυτό μπορεί να ερμηνεύσει κανείς και τις πρόσφατες δηλώσεις του Ακάρ και του Τσαβούσοχλου και του κηδίου του κ. Ερντογάν. Άλλες δηλώσεις, κύριε Μαρτζουκό, ότι είμαστε τρελοί, οι Τούρκοι είναι τρελοί, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε, μας προκαλείτε, θα φύγουμε από το τραπέζι, θα κάτσουμε στο τραπέζι. Πρέπει... Όλα αυτά πού εντάσσονται ακριβώς, σε ποια λογική? Αυτά εντάσσονται στη λογική ότι ελάτε να διαπραγματευτούμε, ενώ εμείς μένουμε αμετακίνητοι στις θέσεις μας, πίσω βήμα για τη γαλάζια πατρίδα, δύο κράτη στην Κύπρο, γαλάζια πατρίδα στο ακέραιο. Και ελάτε να συζητήσουμε αυτά που θα μας δώσετε δια των διερευνητικών ή δια της πενταμερούς διασκέψεως, άτυπης δεν έχει σημασία ή επίσημης, γιατί αλλιώς θα τα χάσετε με επώδυνο τρόπο για σας. Αυτή είναι, είναι καθαρά... Απειλή, καθαρή. Είναι καθαρή απειλή. Και βεβαίως ο υποτιμητικός τόνος του κυρίου Ερντογάν προς τον Πρωθυπουργό μας δίνει ακριβώς την αίσθηση του πώς μας βλέπουν. Δηλαδή να ξέρεις τη θέση σου, να ξέρεις μέχρι που σε παίρνει και όταν έρχεσαι εδώ να έχεις τη συστολή που σου αρμόζει. Γιατί πρέπει να ξέρεις πόσο δυνατοί είμαστε. Συνεπώς θα πρέπει να μας ρωτάτε όταν επισκέπτεστε τα νησιά σας. Πρέπει να μας ρωτάτε αν θα αφοπλίσετε τα... ή θα εξοπλίσετε τα νησιά σας. Δεν έχετε λόγο σε αυτά. Μου θυμίζει δηλαδή τις τελευταίες μέρες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας που και τότε για... ο αυτοκράτορας έπρεπε να την χάνει τις εγκρίσεις του Σουλτάνου. Πριν πέσει η πόλη. Δορυφοροποίηση. Άρα λοιπόν νομίζω ότι καλό είναι για λόγους διπλωματίας να μετέχουμε, αρκεί να ξέρουμε καλά τις κόκκινες γραμμές μας, τη σταθερή προσήλωσή μας σε αυτό που θέλουμε και παράλληλα να κερδίζουμε χρόνο, να εξοπλιζόμαστε, να κάνουμε συμμαχίες και να καταδεικνύουμε στη Δύση ποιος είναι αυτός με τον οποίο ομιλούν. Έτσι, και νομίζω άλλωστε ότι η Δύση βλέπει, ακούει, καταγράφει. Το ερώτημα είναι αν θέλει να πράξει. Κύριε Μαρτζούκο, προς το παρόν δεν θέλει. Κυρίως να αντιληφθεί ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει στρατηγική συμμαχία Ρωσίας-Τουρκίας. Μάλιστα. Δεν μπορεί να γίνει. Ευχαριστώ πολύ.